Πρέπει να είναι ένα από τα δύο. Αυτό θα το πάρω εγώ. Αυτό είναι. Αυτό θα σε ξανακάνει άνθρωπο. Άσε με. Και στο φίλτρο! Εντάξει, εντάξει. Α, πού πήγε, πού είναι? Μήπως ψάχνεις αυτό? Η φωνή μου είναι αυτή. Η δική μου η φωνή. Καλά. Όχι, όχι, μην το πετάξεις. Δεν θα το πετάξω, ανόητε. Σκοπεύω να το πιω. Και μόλις ξαναμεταμορφωθώ εγώ σε κουκλάρα, θα σε σκοτώσω. Έρχομαι, περίμενε. Μπούσκο! Μπούσκο! Το φίλτρο! Για τελευταία φορά δεν παραγγείλαμε γιγάντιο τραμπολίνο. Άκου φίλε, μπορούσε να μου το πεις πριν το στήσω. Το φίλτρο! Σκέφτεσαι ότι σκέφτομαι? Νίκησα. Το πιάσα! Πώς γίνεται η καταπακτή να με οδήγησε εδώ?